σε όλη τη χώρα ένας δημόσιος διάλογος για το πολίτευμα της δημοκρατίας. Γίνονται ιδρυτικές συνελεύσεις. Η υπόθεση συνεχίζεται. Γίνονται ιδρυτικές συνελεύσεις που θα διαρκέσουν τουλάχιστον ένα χρόνο για να ορίσουμε το πολίτευμα αυτό και τους στόχους που θα επιδιώξουμε. Σε μια τέτοια ιδρυτική συνέλευση των πολιτών που έχουν οριστεί σε τομείς γεωγραφικούς ή όποιους άλλους, υποθέτω ότι έχουμε ένα επαρκές χρονικό περιθώριο για να αναπτύξουμε ο καθής τις απόψεις του. Η ομιλία μου θα είναι, έστω και συμβολικά, η ομιλία ενός πολίτη στην Ιδρυτική Συνέλευση των Πολιτών. Αν επιχειρήσουμε να τη συνθέσουμε σε έναν τίτλο, αυτός θα ήταν «Υπέρ της δημοκρατίας, με στόχους τη δημιουργία μιας νέας πολιτικής, άλλης από τη θεσμισμένη πολιτική, για μια άλλη ζωή και, εδώ και τώρα, για μια άλλη στάση ζωής». Δεν υπάρχει πολιτική σκέψη χωρίς σαφή ορισμό των όρων που χρησιμοποιεί ένας ομιλητής. Θεσμισμένη πολιτική ή καθεστωτική πολιτική ή καθεστική απολιτική, ο όρος που χρησιμοποίησα στο βιβλίο «Νέοι δρόμοι για τη δημοκρατική πολιτική σκέψη», είναι όλοι οι θεσμοί που υπάρχουν σήμερα όσον αφορά την πολιτική. Εκλογές, κόμματα, σωματεία, πολιτικοί άνδρες, επαγγελματίες της πολιτικής κλπ. Αυτοί οι θεσμοί, στους οποίους έδρασα πολιτικά από το 1972 έως το 1986, 14 χρόνια πλήρους πολιτικής στράτευσης, και τους οποίους έκτοτε εγκατέλειψα οριστικά και αμετάκλητα, εγκαταλείποντας και τη χώρα. Δεν συμμετείχα έκτοτε καθιονδήποτε τρόπο στην καθεστική απολιτική. Το λέω αυτό διότι είναι το κύριο που με χαρακτηρίζει και με διακρίνει πολιτικά ως πολίτη. Διαμόρφωσα την άποψη ότι μόνο έξω από τους θεσμούς της πολιτικής αυτής, της θεσμισμένης πολιτικής, μπορούμε να κάνουμε κάτι που αξίζει αν θέλουμε να αλλάξουμε τη ζωή μας και την κοινωνία. Δεν ψήφισα ποτέ από τότε, ούτε θα ξαναψηφίσω. Ό,τι θα πω στη συνέχεια είναι λίγο πυκνό, συντομογραφικό, αλλά ψαγμένο, βασανισμένο στο έπακρο. Για κάθε φράση μου θα υπήρχαν σελίδων επιχειρήματα, περίτεχνες φράσεις, ακατανόητα νοήματα, η σπεσιαλιτέ παιδικών κοινωνιολόγων και γενικά των διανοημένων, όλοι άλλο οι διανοητές στοχαστές. Δεν υπάρχει ο χρόνος επίσης για αναφορά κοριών αποσπασμάτων μεγάλων στοχαστών. Ισχυρίζομαι όμως ότι για ό,τι πω υπάρχει ένα θεμελιώδης επιχείρημα. Η ίδια η ζωή, η κοινωνία, και μην μου πείτε ότι αυτό αφορά άλλες κοινωνίες. Αφορά κάλλιστα τη σημερινή ελληνική κοινωνία, προς αυτή την κατεύθυνση οδεύει και η ελληνική κοινωνία, την οποία παρακολουθώ χρόνια για πολλούς λόγους, από τους οποίους ο πιο βασικός είναι γιατί επιθυμώ να αλλάξει. Τον Ιανουάριο του 2010, καλεσμένο σε ένα συνέδριο διεθνές πολιτικής θεωρίας που είχε ως τίτλο «Θυμός, θάρρος και πολιτική δημιουργία», καλέστηκα για να παρουσιάσω την πολιτική δημιουργία ως επιλογή και δημιουργία νέων τρόπων ζωής σε όλο το έργο του Κορνίλη Καστοριάδη. Θέλω να αποσαφηνίσω πολύ καθαρά ότι ήμουν πάντα με την άποψη ότι η δημοκρατία είναι χωρίς επίθετα και η βασική διαίρεση είναι ανάμεσα στη δημοκρατία και στην αντιπροσώπευση. Θα διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα, επειδή είναι καλογραμμένο, το οποίο χαρακτηρίζει αυτή τη διαίρεση. Όμως, όταν είδα ότι στην Ελλάδα τέθηκε ως διεκδίκηση η άμεση δημοκρατία, δεν είχα κανένα απολύτως πρόβλημα και μη σας δημιουργηθεί η εντύπωση με αυτές τις διατυπώσεις που υπάρχουν εδώ ότι έχω κάποιο πρόβλημα. Το ζήτημα είναι ότι πρέπει να θέσουμε μια καθαρή, ρητή αντίθεση ανάμεσα στη δημοκρατία που είναι μία και θα την αναλύσω ποια είναι και στην αντιπροσώπευση. Γιατί είναι βασικά. Η σημερινή κοινωνία έχει μια τρομακτική δύναμη να αφομοιώνει τα πράγματα και
και στην Γαλλία έχουν γίνει μεγάλες συζητήσεις, ονομάζεται άνεση δημοκρατία πράγματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση ούτε με την άμεση δημοκρατία όπως την εννοήσατε όλο αυτό το καιρό, ούτε με τη δημοκρατία. Γι' αυτό έγραφα λοιπόν το 2010 στα γαλλικά, όταν μετέφρασα αυτές τις μέρες που αρχίσαν τα γεγονότα στην Ελλάδα το κείμενο, αυτό ομολογώ ότι αναρωτιώ πού βρήκα το θάρρος να γράψω αυτά που έγραφα. Για τουλάχιστον στην Γαλλία η μοίρα μου ήταν και σε προχωρημένα πολιτικά άτομα ή ομάδες δεν ήθελαν να ακούσουν για την άμεση δημοκρατία. Τα επιχειρήματα ξέρω ότι θα αναφερθούν τη συνέχεια. Έχουμε χρέος να διαλύσουμε μια επίμονη παρανόηση. Είναι λάθος να αντιπαραθέτουμε στην αντιπροσωπευτική δημοκρατία την άμεση δημοκρατία. Πρέπει να αντιπαραθέτουμε τις αρχές στις οποίες βασίζεται η δημοκρατία, στις αρχές στις οποίες βασίζεται το αντιπροσωπευτικό καθεστώς. Η αντιπροσωπευτική διακυβέρνηση ήταν η αρχική όρη του Αλέξη Τεντοκουίλου. Αυτό που αποκαλούμε συνήθως άμεση δημοκρατία δεν είναι παρά μόνο μία στιγμή της αρχαιοελληνικής ή της αθηναϊκής δημοκρατίας. Είναι μία από τις πολλές συνιστώσεις αυτής της δημοκρατίας. Πρόκειται για ένα μέσο. Η δημοκρατία βασίζεται στην απόλυτη πολιτική ισότητα όλων των πολιτών. Και η πολιτική ισότητα μπορεί να είναι απόλυτη. Είχε χρησιμοποιήσει τα πολύ ωραία παραδείγματα ο Κωνσταντίνος Καστοριάδης ότι όταν μιλάμε για πολιτική ισότητα δεν ζητούμε να τρέξουμε όλοι τα 100 μέτρα σε 9 δευτερόλεπτα ή να γράψουμε όλοι πείματα. Η δημοκρατία έρχεται ως αρχή το γεγονός ότι στην πολιτική δεν υπάρχει επιστήμη, δεν υπάρχουν ούτε οι δήμονες ούτε οι δικοί. Στην πολιτική υπάρχει η δόξα, δηλαδή η γνώμη των πολιτών. Και ισχύει το αξίωμα ότι όλες οι γνώμες είναι ισοδύναμες. Η δημοκρατία προϋποθέτει ταυτόχρονα την κοινή διαβούλευση όλων των πολιτών συνηθισμένων σε γενική συνέλευση, τη λήψη όλων των αποφάσεων από όλους και όλες, την διακλήρου ανάδειξη μεταξύ όλων των πολιτών, αυτών που είναι αναγκαίοι για τελείως ορισμένα καθήκοντα. Οι πολίτες αυτοί είναι ανακριτοί ανά πάσα στιγμή. Η λήψη των αποφάσεων είναι λοιπόν μόνο μία από τις τρεις προϋποθέσεις, αν και είναι οι σπουδαιότεροι. Μόνο από αυτή προέρχεται η ονομασία άμεση δημοκρατία. Εκφράζομαι πολύ συνοπτικά, αλλά δεν σηματοποιώ ούτε αλλοιώνω διόλου. Η θεμελιώδης αφετηρία της αντιπροσωπευτικής διακυβέρνησης. Αν πάρουμε επίσης υπόψη την ιστορία της μέχρι σήμερα, είναι ότι οι πολίτες δεν θέλουν και δεν μπορούν να ασχοληθούν με τα κοινά. Τους παραχωρείται λοιπόν μια σχετική πολιτική ισότητα, η ισότητα ψήφου, η ισότητα να ψηφίσουν όλοι οι άνδρες και πολύ αργότερα όλες οι γυναίκες για να εκλέγουν τους αντιπροσώπους. Είναι η αρχή της εκλογής και όχι της απόφασης. Εντελώς άλλη και σε πλήρη αντίθεση με την αρχή της αντιπροσώπευσης είναι η θεμελιώδης αρχή της δημοκρατίας. Η αρχή αυτή είναι παραπάνω η απόλυτη πολιτική ισότητα όλων των ανθρώπων και των γενικών. Το δικαίωμα και η πραγματική δυνατότητα να αποφασίσουν για όλα τα σημαντικά θέματα που αφορούν τη ζωή στην κοινωνία, τη ζωή μας. Αποφασίζουμε χωρίς αντιπροσώπους και ορίζουμε διακλήρου τους πολίτες που είναι αναγκαίοι για να διεκπαιρεώνουν συγκεκριμένα καθήκοντα τα οποία έχουν επακριβώς οριστεί από τις συνελεύσεις. Ως προς τις διαδικαστικές αρχές λοιπόν, η θεμελιώδης, πλήρης και ανσυμφιλίωτη αντίθεση των δύο πολιτευμάτων συνοψίζεται στο απλούστατο ερώτημα. Ποιος αποφασίζει, οι πολίτες ή οι αντιπρόσωποι? Και όχι για παράδειγμα το πώς αποφασίζουν. Αυτό το πώς, ο τρόπος, συνδέεται με το ποιος, αλλά όχι με τελείως μονοσήμαντο τρόπο. Ως πολίτες μπορούμε να αποφασίζουμε ψηφίζοντας διανατάσσεως τη σκυρώστη συνέλευση, όπως γινόταν στην αρχαία Αθήνα, με ελάχιστο απαιτούμενο όριο συμμετοχής 6.000 πολίτες. Και όπως κάλλιστα μπορεί να γίνει σήμερα σε όλες τις επιμέρους συνελεύσεις. Μπορούμε επίσης να αποφασίσουμε με γενική εθνική καταμέτρηση, εφόσον τεθεί το κατάλληλο ερώτημα, στο τέλος μιας ευρείας διαβούλευσης που θα έχει εξετάσει όλες τις απόψεις, όπως είναι απολύτως δυνατό να γίνει σε ένα σύγχρονο κράτος έθνος. Διαπιστώνουμε πως δεν μπορούμε πλέον να κάνουμε διάκριση ανάμεσα στην άμεση δημοκρατία και στην αντιπροσωπευτική δημοκρατία. Και η μία και η άλλη αποτελούν μέρος ενός ξεχωριστού συνόλου, ενός ιδίου σύμπαντος.
Η σωστή διάκριση, η μόνη νοητή είναι η ακόλουθη. Δημοκρατία από τη μία πλευρά, αντιπροσωπευτικό καθεστώς από την άλλη. Ή δημοκρατία από τη μία, αντιπροσώπευση από την άλλη. Η διάκριση είναι απόλυτη, οι δύο όροι της είναι ασυμφιλίωτοι. Οι αρχές και οι λυκύσεις του αντιπροσωπευτικού καθεστώτος που καταχρηστικά και πολύ μετά την ίδρυσή του αποκαλείται αντιπροσωπευτική δημοκρατία είναι ριζικά διαφορετικές από αυτές τις δημοκρατίες που απαριθμίσαμε προηγουμένως. Το αντιπροσωπευτικό καθεστώς θεμελιώθηκε στην ισότητα των πολιτών μόνο ως εκλογέο. Επαφίεται στους ειδήμονες, εμπιστεύεται τους ειδικούς, στηριγμένο στο επιχείρημα πως οι πολίτες δεν θέλουν ή δεν ξέρουν να ασχοληθούν με την πολιτική. Το αντιπροσωπευτικό καθεστώς χρησιμοποιεί ως μοναδική διαδικασία τις εκλογές και απορρίπτει κατηγορηματικά την κλήρωση. Για να το πω ορθά κοφτά, όποιος δεν αναγνωρίζει την απόλυτη πολιτική ισότητα όλων των πολιτών δεν είναι δημοκρατικός άνθρωπος, είναι ολιγαρχικός. Διεκδικώντας την απόλυτη πολιτική ισότητα όλων των πολιτών, ανδρών και γυναικών, κάνουμε την πολιτική ζωή. Τι ζωή θέλουμε και σε ποια κοινωνία θέλουμε να ζήσουμε. Όλα τα ζητήματα ανοίγουν. Τα ζητήματα. Όχι η ζωή, όχι η ασκήτου με όλο. Επειδή συμβαίνει να έχω μια ορισμένη εμπειρία από ιδιωτικές και δημόσιες συζητήσεις, θα ήθελα να σας παρακαλέσω σε αυτό το τμήμα της ομιλίας μου να μην το πάρετε όπως λέμε προσωπικά. Μιλώ για κοινωνικά ζητήματα, γενικές τάσεις και συμπεριφορές, για αξίες και επιλογές που έρχονται από τους αιώνες. Δεν κάνω ηθική διδασκαλία. Δεν ενοχοποιώ κανένα και καμιά. Δεν παροτρύνω καμιά και κανένα. Καταθέτω προβληματισμούς στηριγμένους στην ιστορική εμπειρία, στη θεωρία, στην καθημερινή ζωή. Μιλώντας και διατυπώνοντας τη γνώμη μου, γνώμη ενός πολίτη, γνώμη ισοδύναμη με όλες τις άλλες, το επαναλαμβάνω για μια άλλη φορά, όσο δυσάρεστα ή ευάρεστα κι αν είναι, δεν μπορώ ούτε θέλω να επιβάλλω κάτι. Κι αν ακόμα το ήθελα, δεν θα μπορούσα. Η άμεση δημοκρατία και η δημοκρατία, επειδή ακριβώς δεν μπορεί να είναι αυτοσκοπός, παρότι ανατρέπει όλα στην κοινωνία, είπα ότι ανοίγει το ζήτημα της ζωής. Χρόνια σαρώνω, όπως λέω, τη ζωή μου, χρόνια μελετώ τη ζωή των φίλων και με απλά λόγια θα προσπαθήσω, λέγοντας ότι η ανθρώπινη ζωή έχει χιλιάδες άλλες πτυχές, να σκιαγραφίσω, ας πούμε, την ημέρα μιας ζωής. Ξυπνώ το πρωί. Έχω ανάγκη να ενημερωθώ. Ανοίγω το ραδιόφωνο. Κανείς δεν με εξανάγκασε μέχρι τώρα να έχω ή να βλέπω τηλεόραση. Διαπιστώνω αμέσως ότι η πληροφορία και η πληροφόρησή μου είναι αμυγές πολιτικό ζήτημα. Ας γίνω τυπικός άνθρωπος, ο τυπικός εντός εισαγωγικών, προσωπικά. Ετοιμάζομαι να πάω στην εργασία. Έχει γίνει λίγο φαϊνότερο ότι δεν δίνει κανένα νόημα στη ζωή μου. Μου παρέχεται από το ζήτημα, διότι ακριβώς είναι τη σωστή εργασία. Δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να την κάνω σωστά. Το σωστά με χίλια εισαγωγικά ακόμα. Ας πούμε ότι είμαι επιφορτισμένος να πάω τα παιδιά μου στο σχολείο. Τα διαπαιδαγωγώ να γίνουν ελεύθεροι άνθρωποι και παρακολουθώ όχι μόνο τη λεγόμενη υποτεχνική υποδομή, αλλά και κυρίως το περιεχόμενο σπουδών τους. Είναι ηλίου φαϊνότερο ότι στη μεγάλη πλειοψηφία τους οι γνώσεις που τους παρέχονται είναι ψεύτικες, άχρηστες, πληκτικές και προορίζονται για να τους κάνουν να αποκτήσουν ένα χαρτί και ίσως με αυτό να βρουν μια εργασία, ένα επάγγελμα. Να τη εργασία, πάλι μπροστά μας. Να στείλουν τα παιδιά στο σχολείο ή όχι. Το ερώτημα τίθεται. Όταν ο ιστορικός τους λέει Α, έχω το δικαίωμα και την υποχρέωση να τους πω ότι ισχύει το Β, το Γ, το Δ. Ας πούμε ότι ζω με μία σύντροφο ή έναν σύντροφο, παρένθεση, η αναφορά αυτή δεν είναι καθόλου προκλητική ή σκανδαλώδης σε ορισμένες δυτικές κοινωνίες και κατηγορήσετε για όλα τα κακά του κόσμου, αναπόφευκτα η σκοπιά σας θα είναι συντηρητική. Κλείνει η παρένθεση. Θα έλεγα ότι έχω, εντός εισαγωγικών, δεν κατέχω μία ερωμένη.
Θέλω να είμαι μαζί της τρυφερός, ειλικρινής, κριτικός, δημοκρατικός. Θέλω να νιώθω ελεύθερος και αυτόνομος και απολύτως το ίδιο κι αυτή. Να ο τεράστιος τομέας των ανθρώπινων σχέσεων που διαποτίζει τα πάντα στη ζωή μας, είτε το θέλουμε είτε όχι. Εθελοτυφλού, σμικραίνουν τον άνθρωπο, τον κάνουν ανθρωπάκι, όσοι δεν βλέπουν παρά μόνο την οικονομική μίζερη έννοια. Και μέσα σε αυτό το τομέα των ανθρώπινων σχέσεων και υποθέσεων, μέσα στα ανθρώπινα πράγματα, όπως λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες, λάβει μια αξία, αξία ζωής, από τα 12 τουλάχιστον χρόνια μέχρι το θάνατο, αξία που έχει μια απόλυτη ιδιομορφία ο έρωτας. Θέλω να είμαι ερωτευμένος. Απέτερο δεν το φοβάμαι και τόσο πολύ. Ανερωτικός, ανέραστος, ξενέρωτος το φοβάμαι. Πόσο μάλλον οι νέοι. Τα ζητήματα είναι πάντα κοινωνικά. Είναι η πιο μεγάλη ύβρις, ο πιο σκληρός δογματισμός, η πιο χυδαία οικονομοκρατία, ο αναγωγισμός ο πιο βλακώδης. Ανάγω κάτι που είναι χίλια σε κάτι που είναι ένα. Ζυγιάζω τις λέξεις. Να λέμε ότι αυτή η νεολαία είναι των 700 ευρώ. Κι αν ήταν των 2.000 ευρώ ή των 20.000, τι θα γινόταν. Τι θέλουμε. Να τη βάλουμε στην κοινωνία έτσι όπως είναι σήμερα ή να ζήσει. Να ζήσει. Ξέχασα να γράψω πάνω στη φούρια για την ημερινή, την άγρια ζωή μου, ότι χτες το βράδυ είδα, έκανα, λένε οι Γάλλοι, ένα όνειρο. Τι σημαίνει αυτό. Ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνο παραστάσεις και σκέψεις, αλλά και συναισθήματα και αισθήματα και πόθη και επιθυμίες. Όνειρα της ημέρας και όνειρα της νύχτας. Το όνειρό μου ήταν και παραμένει. Μια κοινωνία όπου η αλυσίδα της καθημερινότητας, το δρομολόγιο της ζωής και της ημέρας δεν θα είναι μετρό, μπουλό, ντοντό. Μετρό, εργασία, δουλειά, δουλεία, ύπνος. Προσθέστε ό,τι άλλο θέλετε. Θα μείνει δρομολόγιο, προκαθορισμένη πορεία, καραμένη άπραστη επαντός. Το όνειρό μου είναι να είναι η ζωή, να πληροφορήσω και εγώ τους άλλους και να πληροφορηθώ ως ενεργός σκοπός και κριτικός δέκτης. Να καθίσω σε ένα τραπέζι να συζητήσω με την ερωμένη και τα παιδιά, παιδιά φίλους. Το έχει πει πολλούς αιώνες πριν ο Πλάτων, πατήρ, ο αρχαιότερος των φίλων. Να ακούσουμε μαζί μουσική, να μιλήσουμε. Να κάνουμε το μερίδιο της εργασίας που μας αναλογεί για να έχει η κοινότητα αυτά που της χρειάζονται ως προς το ζήν. Άλλο το ζήν. Να γράψω ή να διαβάσω ένα ποίημα. Να πάω στην Γενική Συνέλευση. Να φιλέψω τους φίλους μου και να φιλευτώ από αυτούς. Να φιλήσω ένα κόκκινο στόμα και να φιληθώ. Το όνειρο δεν είναι εφιάλτης. Ούτε ουτοπία. Αυτά τα δύο τα πραγματοποιεί άριστα η σημερινή κοινωνία. Γι' αυτό θέλω να την αλλάξω. Δηλαδή να αλλάξω τη ζωή μου. Είναι ακόμα πιο εφιαλτικό και εξοργιστικό να βλέπεις ανθρώπους που μιλούν με πάθος εναντίον της σημερινής κοινωνίας με υπέρβερτο εγωισμό και αλαζονία και στην ουσία την υποστηρίζουν πιο πολύ από ό,τι οι ανυποψίαστοι και οι μη πολιτικοποιημένοι. Καταγγέλνουν τη σημερινή κοινωνία για τον οικονομισμό της, για τη βασιλεία του χρήματος και την ίδια ώρα λένε «Δώστε μας περισσότερο χρήμα και έτσι ως διαμαχίας θα λυθούν όλα τα προβλήματα». Δεν λέμε τίποτα όταν λέμε ότι στο κέντρο μιας κοινωνίας πρέπει να είναι ο άνθρωπος, διότι τώρα είναι το χρήμα, το κέρδος και όλα τα οικονομικά και οικονομίστικα. Διότι αντίθετοι μας λένε ότι αυτό το χρήμα, το καλύτερο επίπεδο ζωής, θα φέρουν μια καλύτερη ζωή για τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος ζει στην κοινωνική πολλαπλότητα, πολλότητα. Δεν μπορεί και δεν πρέπει να είναι το κέντρο της. Η πολλότητα, δηλαδή, η κοινωνία αλλάζει και ο άνθρωπος αλλάζει. Κέντρο της κοινωνίας και του ανθρώπου πρέπει να είναι κάποιες αξίες που διαλέγουμε. Πρώτη στη ελευθερία. Ελεύθερη κοινωνία, συνώνυμη της αυτόνομης κοινωνίας, ελεύθερος άνθρωπος, συνώνυμο του αυτόνομου ανθρώπου, πρέπει να είναι το κέντρο των αξιών μας. Αδιάλεκτη δεμένη με την ελευθερία η αξία της ισότητας που διαπερνάει τα πάντα. Φιλότης ισότης, έλεγε ο Αριστοτέλης. Μαζί με την δικαιοσύνη, οι τρεις αυτές αξίες, πάντα απόλυτες και πάντα ανοιχτές, αποτελούν τον πυρήνα της δημοκρατίας. Κάθε συζήτηση για τις αξίες μιας δημοκρατίας, μιας δημοκρατικής κοινωνίας, πρέπει να βασίζεται σε αυτές. Και τώρα, με σοβαροφανείς όρους, μια ανάγκη των σημερινών κοινωνιών. Υποστηρίζω ότι τέσσερις θεμελιώδεις αξίες νοηματοδοτούσαν
και νοηματοδοτούν ακόμα λιγότερο όπως σήμερα τη ζωή των ανθρώπων. Δηλαδή έδιναν νόημα στη ζωή των ανθρώπων στην κοινωνία. Η θρησκεία, η οικογένεια, η εκπαίδευση και η εργασία. Ακόμα και όταν έπαιζαν αυτό το ρόλο με συγκεκριμένους θεσμούς, το πρόβλημα είναι ότι το νόημα που πρότειναν ήταν δοσμένο μια για πάντα και το δρομολόγιο της ζωής που χάραζαν και χαράζουν ακόμα για τον καθένα μας μονότονο και αναγκαστικό. Είναι γι' αυτό αξίες ετερονομίας. Υποστηρίζω ακόμα ότι οι αξίες αυτές λειτουργούν εις βάρος και σε πλήρη εναντίωση με άλλες αξίες υπέρτερες ως προς την ελευθερία μου που περιέχω. Η θρησκεία καταλύει την ελευθερία. Το μονοδιάστατο νόημα ζωής που παρέχει είναι «Έχω μια ζωή να τη ζήσω για να προσδουλεύω σε μια άλλη ζωή». Μεγαλύτερη ετερονομία από αυτή δεν υπάρχει. Ο θρησκευόμενος είναι ο πιο ανελεύθερος άνθρωπος που μπορούμε να φανταστούμε. Η οικογένεια καταλύει τον έρωτα και τη φιλία. Το αιμόν και το σώμα των ψυχρών του το ρήμα για την οικογένεια που είπε κυρίως ο Πλάτων. Ο γάμος σκοτώνει τον έρωτα. Γιατί να φοβόμαστε τις λέξεις? Η αγάπη προς τα παιδιά μου μαζί με χίλια άλλα καλά ή κακά αποτελεί την πιο εξωτεροϊστική βάση μέσα στην κοινωνία. Λένε ότι η κοινωνία και ο καπιταλισμός κάνει τους ανθρώπους ανταγωνιστικούς. Καταπίνουν θρησκεία, οικογένεια, εκπαίδευση, εργασία. Η εκπαίδευση σκοτώνει το παιδικό πνεύμα την ίδια τη ζωή. Στέλνει κανείς το παιδί του σήμερα στο σχολείο για να γίνει άνθρωπος, για το χαρτί και την εργασία. Η εργασία σκοτώνει το έργο, τη δημιουργικότητα, την καλλιτεχνική και διανοητική ανησυχία. Το πρόβλημα είναι ότι και οι τέσσερες αντίπαλες αξίες έρωτας, φιλία, έργο, πράξης πρέπει να επαναοριστούν ριζικά. Μια πινελιά είναι τον έρωτα. Να αναγνωρίσουμε επιτέλους μετά αιώνες την απόλυτη ιδιομορφία του έρωση σεξουαλικότητα και να δούμε ότι η ύπαρξη της ίδιας λέξης ακόμα σήμερα στα γαλλικά αμούρ για αγάπη, στοργή, αρέσκεια και ερωτική σχέση κρύβει κάτι πολύ περισσότερο από μια υποκρισία. Είναι η φυλάξη του έρωτα σε μια μορφή σχέσης που δεν έχει καμιά απολύτως σχέση με τον έρωτα. Με λόγια απλά, στα ράτα της ζωής, άρχισος χωρίζει το αγαπώ κάποιον ή κάποια και το είμαι ερωτευμένος με κάποιον ή κάποια. Και τούτο δεν είναι παρά μόνο μια πρώτη προϋπόθεση για να ανοίξει ένας ουσιαστικός διάλογος γύρω από το θέμα. Αν απειμένω σε αυτό το θέμα του έρωτα, δεν είναι γιατί έχω πιστέψει στην παντοδυναμία ενός πράγματος που θα μας απαλλάξει από όλα τα δεινά. Έχει υπάρξει και αυτή η άποψη. Άλλοι λένε ότι η κινητήρια δύναμη της ιστορίας είναι πάλι το τάξιον, άλλοι ο έρωτας, άλλοι δεν ξέρω τι. Η σκέψη μας και η πράξη μας πρέπει να είναι πολύ παραγωγική, πολυαιτιακή, πολύμορφη, πολύχρονη, να αγκαλιάζει με λόγια και με λόγια, με λίγα λόγια όλη τη ζωή. Επιμένω διότι θεωρώ ως την πιο μεγάλη υποκρισία, την πιο μεγάλη αρωτρίωση και τον πιο σοβαρό συντηρητισμό να αμελούμε και να μην μιλούμε για θέματα που υπάρχουν και ομορφαίνουν ή ασκημένουν τη ζωή όλων μας. Ο Καστοριάδης έλεγε ότι η εκπαίδευση αρχίζει από την ηλικία 0 και διαρκεί ως το θάνατο. Και είχε δίκιο. Και η ζωή ήδη αρχίζει από την γέννηση και ζει μέχρι το θάνατο. Έρωτας, φιλία, παιδεία, εργασία και χιλιάδες άλλες πτυχές της ζωής μας αποτελούν σήμερα τομείς όπου η δική μας ευθύνη παίζει μεγάλο ρόλο. Δεν θα προλάβουμε να αλλάξουμε την κοινωνία, την ζωή μας όμως κάθε στιγμή. Ο αγώνας για να ανεβεθούν οι αξίες της ετερονομίας και να καταργηθούν οι θεσμοί που εξαρκώνουν έχει αρχίσει πολύ καιρό τώρα και θα είναι το τέλος της κοινωνίας της ετερονομίας για μια εντελώς ελεύθερη και αυτόνομη κοινωνία. Αλλά η επιλογή άλλων αξιών στη ζωή μας και η υιοθέτηση άλλων τρόπων ζωής είναι κάτι που οφείλουμε να το κάνουμε από κιόλα κιόλας. Για να τελειώσω τη σημερινή ομιλία, θα σας εφιερώσω μια όμορφη ποιητική φράση. Την διαβάζω όπως έχει γραφτεί. «Όσπερ αυλοποιός γάρο αρχόμενος, ο δάρκος αμπητής ο χρώμενος. Ο κυβερνόμενος είναι σαν τον αυλοποιό και ο κυβερνήτης είναι σαν τον αυλητή που παίζει τον αυλό. Είναι του φιλόσοφου, δηλαδή του Αριστοτέλη,
του οποίου αυτό το πανεπιστήμιο φέρει τον ομολογώ ότι δεν ξέρω αν το φέρει επαξίως ως προς τη δημοκρατικότητα τουλάχιστον του μεγάλου στοχαστή της πολιτικής. Ο Αριστοτέλης είναι δημοκρατικός στοχαστής. Μερικοί του το αμφισβητούν ακόμα. Η φράση που ανέφερα και μετέφρασα αρχικά είναι μία από αυτές, υπάρχουν πολλές άλλες που το δείχνουν περίτρανα. Ο Αριστοτέλης θεωρεί ότι μια πόλη χωρίς άρχοντες και αρχομένους δεν μπορεί να υπάρξει. Χωρίς δηλαδή αυτό που ο Κορνήλιος Κατσοριάδης ονόμαζε πολύ αργότερα ρητή εξουσία. Άρχοντες και αρχόμενοι, κυβερνώντες και κυβερνόμενοι. Όλοι οι άνθρωποι είναι πολιτικά ίσοι. Επειδή είναι άνθρωποι και όχι θεοί, κανείς δεν μπορεί να υπερβεί τόσο τους άλλους ώστε να κυβερνάει ισοβήτη. Δεδομένου λοιπόν της ανάγκης να υπάρχουν κυβερνήτες και κυβερνόμενοι, η μόνη λύση είναι η εναλλάξη άσκηση της εξουσίας. Εξού ο περίφημος ορισμός του πολίτη, αυτός που είναι ικανός να κυβερνά και να κυβερνάται. Πού επαναφέρει την περίφημη φράση του εκπροσώπου του Δημοκρατικού Πολιτεύματος στην συγγραφή ιστορία του Ηροδότου. Δεν θέλω να με κυβερνούν, δεν θέλω να κυβερνάω. Να η δημοκρατία. Όλα στεφανώνονται και αποσαφηνίζονται λοιπόν με την περίφημη ποιητική φράση την οποία θα τη βρούμε εύκολα στο έργο «Τα πολιτικά του Αριστοτέλη». «Όσπερ αυλοποιός γάρο αρχόμενος, ο δάρχων αρνητής οχρόμενος». Αυτός ο οποίος σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή κυβερνάται, έχει ωστόσο φτιάξει τον αυλό. Είναι ο αυλοποιός, ο νομοποιός, αυτός που έχει φτιάξει τους νόμους, ο ποιητής των νόμων. Και ο κυβερνών, ο κυβερνήτης, δεν είναι παρά ο αυγητής, αυτός που εφαρμόζει τους νόμους, που κάνει να ακούγεται η μουσική και η ποίηση των νόμων, η μουσική και η ποίηση της δημοκρατίας.